μια γροθιά στο στομάχι. Όλοι όσοι έχουμε ζήσει πυρκαγιές, είτε μικρές είτε μεγάλες, κάθε φορά που βιώνουμε κάτι τέτοιο πονάμε πολύ. Είναι μια πυρκαγιά που ξεκίνησε πριν από μέρες, όπως είδατε, από τη Βιωτία, ήρθε εδώ στα Μέγαρα. Καταστροφική, μεγάλη οικολογική καταστροφή και η προσπάθεια ακόμα συνεχίζεται. Δεν έχει τελειώσει μέχρι να πατηθεί και η τελευταία φλόγα, το τελευταίο σημείο. Να πάει χαθεί μπάλα. Δεν υπάρχει συντονισμός, ούτε γνωρίζω πώς θα γίνει ο συντονισμός βέβαια. Δεν έχουν μάνικες, δεν τους δίνουν εντολές. Δεν έχουν νερό, έρχονται πυροσβεστικά, χωρίς νερό περιμένουν ποιος θα έρθει να τους βοηθήσει. Βέβαια είναι επικίνδυνο κάθε φορά που κάνει ρηπή αέρα, προσπαθούν και αυτοί να φύγουν, δεν φταίνε σε τίποτα. Αλλά έχει πάρα πολύ πυροσβεστικό τώρα κάνει ρήψη στο εναέριο μέσο, δεν είχε τόση ώρα. Αναλόγως στις ρήπες του αέρος έχουμε και επικινδυνότητα. Πού είναι, μας αφήσανε στο έλεος του Θεού. Παίρνω τηλέφωνο τον αντιδήμαρχο, τίποτα. Αλλά γενικά, συνολικά, δεν ήταν καθόλου εύκολη κατάσταση αυτό που ζήσαμε και αυτό που ζούμε. Να μας γίνει μάθημα για να μην ξανασυμβεί ποτέ.